κάνει και ίσως να προκαλέσουμε και κάποια μορφή συζήτηση σε επίπεδο εκπαιδευτικό. Τελικά, ποια πρέπει να είναι η μορφή του σύγχρονου σχολείου, τι πρέπει να δίνουμε στα παιδιά, ποια είναι η σχέση καθηγητή με μαθητή, μαθητή με καθηγητή. Δεν πρέπει να μείνουμε στην εποχή που ήμασταν εμείς μαθητές και να αξιολογούμε ένα παιδί μόνο πώς πήγε στα αρχαία ή ποια είναι η επίδοσή του στην ιστορία ή αν είναι καλό στα μαθηματικά, αλλά θα πρέπει να φροντίσουμε εμείς οι μεγάλοι που είμαστε κοντά σας να βρούμε, να σας προκαλέσουμε κιόλας το ενδιαφέρον να βγάλετε αυτό που έχετε μέσα σας. Γιατί ο καθένας έχει το δικό του ταλέντο, έχει το δικό του χώρο στον οποίο μπορεί να εκφραστεί και μπορεί να κάνει θαύματα. Αυτά είναι τα θέματα που πρέπει η σημερινή ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας να ασχοληθεί. Να φτιάξει ένα άλλο σχολείο. Να φτιάξουμε άλλο σχολείο. Θα ξεκινήσω τώρα να σας πω την ιστορία. Ναι, αν θέλετε λίγο καθίστε μέσα να φυσικά. Θα το κόψουμε. Έρχεται. Δεν πειράζει. Καθίστε παιδιά, καθίστε κάτω. Παιδιά, έχουμε βάλει εδώ ένα μπάγκο. Ναι, θα βάλουμε λίγο πιο εδώ. Παιδιά, μπορείτε να έρθετε και εδώ. Εντάξει, χαλαρά, δέστε. Εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχετε έρθει στο σχολείο μας. Παιδιά, να έχουμε λίγο την προσοχή σας. Εμείς όπως βλέπετε θέλουμε να σας ενημερώσουμε, να δούμε αν σας εκπαιδεύουμε ή αν σας παιδεύουμε. Μην μας παιδεύετε εσείς. Εντάξει. Για να ακούσουμε. Λοιπόν, θέλω να σας ξεκινήσω έτσι πώς έγινε αυτό το πράγμα, πώς ξεκίνησε. Πέρσι τον Οκτώβρη, στα μέσα Οκτώβρη, ήρθε ο συνάδελφός μου, ο φυσικός του Λυκείου μας δηλαδή, στο γραφείο μου και μου λέει, ξέρετε, μου λέει, είναι αυτό το πρόγραμμα εδώ, φόρμουλα να φτιάξουμε αυτοκινητάκια. Εντάξει, του λέω να το δω, μου κατείνει ένα αρχείο τεράστιο, κάθισα, το διαβάζω, αυτό ήταν, με ενθουσίασε, αλλά διαπιστώσα βέβαια ότι αυτό το πράγμα θέλει πάρα πολύ δουλειά. Και έτσι, την άλλη μέρα λέω στον κύριο Ραφιό, που είναι ο φυσικός μας, λέω, κοίταξε να δεις, εγώ θα ήθελα να το κάνουμε αυτό το πράγμα, αλλά δεν λέω τίποτα. Εάν εσύ μπορείς να αναλάβεις αυτό το φόρτο εργασίας, γιατί δεν είναι, εγώ θα είμαι δίπλα σου, θα σε στηρίξω και θα κάνω ό,τι μπορώ. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Εγώ μου λέει, το θέλω. Αφού το θέλεις θα το κάνουμε. Από εκεί και πέρα γίνεται μια πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Τα παιδιά μας πέρσι που φτιάξαμε την ομάδα την Αργόμα, η οποία πήγε και πάρα πολύ καλά, ήρθε δεύτερη στο διαγωνισμό αυτό και μάλιστα χάσαμε για 10 πόντους. Και βέβαια με αφορμή αυτό πήραμε κουράγιο και φέτος ετοιμάζουμε 2 ομάδες να κατεβάσουμε. Βέβαια, το θέμα δεν είναι ούτε το αυτοκινητάκι, ούτε ότι ήρθαμε δεύτεροι, ούτε... Το θέμα που πρέπει κανένας να συζητήσει έτσι και να αναλύσει είναι τι δουλειά ήταν αυτή που έγινε. Τι κάνανε τα παιδιά. Τα παιδιά κάνανε θαύματα, γιατί αυτό το project δεν έχει μόνο το αυτοκινητάκι.
έχει πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να κάνεις. Πρέπει να φτιάξεις ιστοσελίδα, πρέπει να ανοίξεις το Facebook, πρέπει να βρεις χορηγούς, πρέπει να φτιάξεις, να κάνεις τις κατασκευές, πρέπει να ζωγραφίσεις, πρέπει να το βάψεις το αυτοκινητάκι, πρέπει να το τρίψεις το αυτοκινητάκι, πρέπει να κάνεις εργασίες. Έχει ένα σωρό πράγματα που πρέπει να κάνεις και κάθε ένα παιδί βρήκε εκείνο το χώρο στον οποίο θα μπορούσε να αναπτύξει το ταλέντο του. Αυτά βέβαια περισσότερο γιατί εγώ ως μαθηματικός δεν τα πολύ καταλαβαίνω και αυτά ότι ο άξονας πρέπει να είναι έτσι, όσο πρέπει να ζυγίζει έτσι το αυτοκινητάκι, όχι η ρόδα είναι έτσι, δεν ξέρω τι. Θα σας τα εξηγήσουν ο κύριος Χριστακόπουλος, ο οποίος με στήριξε στο έργο αυτό, ο κύριος Ραφιός, ο φυσικός μας, ο οποίος αυτός έχει τα παιδιά μας, εγώ όμως θα πω κάτι από μια άλλη οπτική γωνία που έβλεπα αυτή την δουλειά, ίσως πιο συναισθηματικά, έτσι πιο... είναι τι γινόταν πέρσι και τι γίνεται φέτος μέσα στο γραφείο μου. Μέσα στο γραφείο που δουλεύαν τα παιδιά. Είχα την ομάδα, τον κύριο Ραφιό μέσα στο γραφείο. Έζησα από κοντά τη χαρά τους, τις φωνές τους, τις κρίνιες τους, όλα αυτά τα οποία έπρεπε να κάνουν και ζούσα κοντά τους αυτή την αγωνία, αυτό το μεράκι να δημιουργήσουν κάτι. Δεν υπήρχε καλύτερο συναίσθημα, τουλάχιστον για μένα, αυτό το πράγμα, μια οικογένεια που δουλεύανε μέσα στο γραφείο. Φυσικά εγώ πολλές φορές ήμουν όρθια γιατί υπερίσσευα ή μου λέγανε κάνε αυτό, κάνε εκείνο, γιατί δουλειά είχαμε όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά αυτό το πράγμα, αυτή η ζεστασιά, αυτή που ήρθαμε κοντά καθηγητές με παιδιά ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Και νομίζω ότι ήταν και για τα παιδιά μου πολύ σημαντικό. Και θέλω να σας πω δύο πράγματα. Το ένα το είπα σήμερα το πρωί στον κύριο Χριστακόπουλο. Και για να καταλάβετε έτσι πόσο σημαντικό θεωρώ για τις σχέσεις καθηγητή-μαθητή, είναι ότι εχθές το μεσημέρι, ενώ ετοιμάζαμε όλα αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή, όπως ήταν τα παιδιά στο γραφείο και ο κύριος Γραφιός, κάποια στιγμή είπα εγώ έχω άγχος, με έχει πιάσει στρες. Μου λέει ο μαθητής μου, μη φοβάστε κυρία, όλα θα πάνε καλά, στηριχτείτε πάνω. Αυτό το πράγμα για μένα ήταν πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν που πετύχαμε τέλος πάντων περισσότερο από τη νίκη μας ή από αυτό που θα παρουσιάσουμε. Πετύχαμε το σεβασμό, την αγάπη, τη στήριξη, ότι τελικά εμείς δεν είμαστε απλά οι καθηγητές που θα τους βαθμολογήσουμε, θα τους αξιολογήσουμε στα θρησκευτικά, στα μαθηματικά που κάνω εγώ, αλλά είναι και κάτι άλλο που μπορεί να μας δέσουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα κομμάτι διαφορετικό από όλα τα άλλα τα οποία φτιάξανε τα παιδιά. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τη χαρά και τα συναισθήματα που είχαμε εμείς οι καθηγητές και οι μαθητές μας την ημέρα των αγώνων πέρσι. Θα σας δείξω όμως ένα